Καλημέρα σας. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την ανταπόκριση και την παρουσία σας. Αισθάνομαι υποχρέωση να δηλώσω δημόσια την άποψή μου για κάτι πολύ σημαντικό το οποίο προέκυψε από την Τετάρτη. Όπως γνωρίζετε, χθες υπήρξε ένα δημοσίευμα τοπικής εφημερίδας που αναφέρει ότι έχει κατατεθεί αγωγή από την Μαρίνες Ρόδου εναντίον μου με αίτημα της καταβολής ποσού 700.000 ευρώ ως αποτέλεσμα της δυσφήμισης που υποτίθεται έχει γίνει από μένα. Προκειμένου να είναι όσο το δυνατόν πιο κατατοπιστικό, διαβάζω επίσης πριν ξεκινήσω να θέσω ένα θέμα, ότι αυτή τη στιγμή σύμφωνα με το δημοσίευμα έχει κατατεθεί μία αγωγή εις βάρος μου εδώ και 2 μέρες και σε μένα ατομικά για ένα ζήτημα που με αφορά δεν έχει επιδοθεί οτιδήποτε. Κρατήστε το. 2 μέρες μετά. Άρα λοιπόν αναγκάζομαι να τοποθετηθώ με βάση το δημοσίευμα της εφημερίδας που αναφέρει συγκεκριμένα στοιχεία και λεπτομέρειες και προφανώς είχε σαφή γνώση επί του δικόγραφου. Διαβάζω λοιπόν επακριβώς τι αναφέρει. Η εταιρεία Μαρίνες Ρόδου ΑΕ τονίζει ότι υφίστανται συκοφαντικοί και δυσφημιστικοί ισχυρισμοί του, για εμένα δηλαδή, σε δημόσιες αναρτήσεις του στην προσωπική του σελίδα στο Facebook, σε συνεντεύξεις, τηλεοπτικές, ραδιοφωνικές και σε εφημερίδες. Η εταιρεία διατείνεται μεταξύ άλλων ότι επιχειρεί να παραπλανήσει πλήττοντας βάναυσα το επαγγελματικό κύρος και τη συναλλακτική πίστη της, αποτρέποντας τρίτους οικονομικούς φορείς να συναλλαχθούν μαζί της και προκαλώντας με τον τρόπο αυτό πλέον τη ζημίας πολλών εκατομμυρίων ευρώ από την ματίωση επιχειρηματικών συμφωνιών. Τεράστια βλάβη στη φήμη της ως αξιόπιστου συναλλασσόμενου στην επιχειρηματική αγορά. Και στη συνέχεια πιο κάτω αναφέρει με αποτέλεσμα τρίτοι επιχειρηματικοί όμιλοι και εταιρείες να διστάζουν, να συναλλαχθούν μαζί της και να τους αντιμετωπίζουν με καχυποψία ή να διακόπτουν διαπραγματεύσεις μαζί τους, γεγονός που κατατείνει στην απώλεια επωφελών και επικερδών επιχειρηματικών συμφωνιών για αυτήν. Αυτά λοιπόν είναι τα βαρύτατα παραπτώματα που έχω υποπέσει και για αυτό το ποσό και για αυτούς τους λόγους ζητείτε 700.000. Τώρα, πραγματικά, αν μου έλεγε κανείς πριν από λίγες μέρες ότι με 2 αναρτήσεις που έχω κάνει στον προσωπικό μου λογαριασμό του Facebook, που μιλάν για το θέμα και καταθέτουν κυρίως απόψεις που έχει εκφράσει το τεχνικό επιμελητήριο. Από μία συνέντευξη που έδωσα 3 η ώρα το μεσημέρι στον τέρι τον Χατζιωάννου, που μεταξύ άλλων είπαμε και για τη Μαρίνα, και από μία συνέντευξη που έδωσα στην εφημερίδα Ροδιακή που αφορούσε τις εκλογές και σε ένα τμήμα της συνέντευξης αναφέρθηκα και επί του θέματος. Αν λοιπόν μου έλεγε κανείς ότι με όλα αυτά η επιδραστικότητα αυτών των παρεμβάσεων είναι ούτως ώστε επιχειρηματικοί όμιλοι ανατρέπουν οικονομικές συζητήσεις και συμφωνίες με μια εταιρεία, θα έλεγα ότι αυτό είναι σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι τα γραφόμενά μου ή τα επιχειρήματα, ο λόγος μου θα έχει τόσο μεγάλη παρεμβατική επίπτωση σε κορυφαίες επιχειρηματικές συμφωνίες σε σχέση με τον τόπο. Συνεχίζουμε. Πριν αναφερθώ με περισσότερα στοιχεία επί του θέματος, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω δημόσια όλο τον κόσμο που από χθες το πρωί με επικοινωνεί μαζί μου με κάθε τρόπο,
δηλώνει την ηθική συμπαράσταση και τη στήριξη και είναι κάτι πραγματικά συγκινητικό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε από χθες το πρωί μέχρι και σήμερα πόσος κόσμος, πόσοι φίλοι, συνάδελφοι, τα μέλη της παράταξης, μέλη από το δίκτυο Ομπρέλα, πολίτες που δεν τους ξέρω καν, επικοινωνούν στο Messenger, στο Viber, με mail, με τηλέφωνα, με SMS, με όλους τους τρόπους. Instagram δεν έχω, έτσι, οπότε εκεί μηνύματα δεν λαμβάνω. Θα ήθελα να κάνω μια ειδική αναφορά στον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου, τον Γιάννη τον Γλινό, για την επικοινωνία του και την ηθική στήριξη, στο Δημήτρη τον Μελένο, τον εκπρόσωπο της παράταξης στο Τεχνικό Επιμελητήριο Μηχανικών Ένωσης για αυτή τη θητεία, τον Πάνο τον Βενέρη, τον πρώην πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου, τον Στάθη τον Κουσουρνά, πρώην πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου και πρώην πρόεδρο και πρώην δήμαρχο της πόλης της Ρόδου, για τις επικοινωνίες τους και για την ηθική τους στήριξη. Ξέρετε, σε κάποιες τέτοιες δύσκολες στιγμές είναι πάρα πολύ καθοριστικό, βλέπεις ποιοι εμφανίζονται και ποιοι είναι απόντες και βγάζεις και συμπεράσματα. Ευχαριστώ λοιπόν για μία ακόμη φορά όλους όσους αυτές τις μέρες πραγματικά με κάθε τρόπο επικοινωνούν με μηνύματα στήριξης, αγανάκτησης και συμπαράστασης. Τώρα, να πάμε λίγο στην ουσία του θέματος. Προφανώς η αγωγή δεν γίνεται διότι ανατρέπω αυτές τις επιχειρηματικές συμφωνίες. Γίνονται διότι είμαι ένα από τα φυσικά πρόσωπα που μετέχουν στην προσφυγή η οποία έχει κατατεθεί στο ΣΤΕ για την ακύρωση του ΦΕΚ που εκδόθηκε 31 Δωδεκάτου του 2023 και αναφέρεται στην τροποποίηση των όρων για τη χωροθέτηση και των περιβαλλοντικών όρων αναφορικά με τη Νέα Μαρίνα Ρόδου. Εκεί είναι το πρόβλημα και αυτό τους ενοχλεί. Όλα τα άλλα είναι προσχήματα. Τίποτα δεν ισχύει. Πάμε λοιπόν να πούμε κάποια πράγματα για την προσφυγή. Η προσφυγή αυτή δεν στρέφεται εναντίον της εταιρείας. Στρέφεται απέναντι σε μία κοινή υπουργική απόφαση που υπογράφεται από τον Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας και από τον Υπουργό Τουρισμού. Εμείς λοιπόν τι λέμε? Λέμε ως πολίτες που έχουμε κάθε δικαίωμα ότι αυτή η απόφαση στερείται νομιμότητας για μία σειρά από λόγους τους οποίους αναπτύσσουμε και πιστέψτε με είναι πολύ βάσιμοι. Επίσης, τα ονόματα αυτών που υπογράφουν βγήκαν στη δημοσιότητα με διαρροή. Δεν ήμασταν εμείς δηλαδή αυτοί οι οποίοι είπαμε ενημερώνουμε ότι καταθέσαμε την προσφυγή. Κρατήστε το κι αυτό. Κάτι άλλο το οποίο θεωρώ σημαντικό είναι ότι εμείς διαμέσου της εξαιρετικής νομικής συνεργάτιδας που έχουμε για το κομμάτι της προσφυγής έχουμε ήδη καταθέσει αίτημα επίσπευσης της διαδικασίας εξέτασης του ζητήματος διότι αφορά ένα έργο που σχετίζεται με την πόλη της Ρόδου. Άρα λοιπόν όποια και αν είναι η απόφαση του δικαστηρίου μας ενδιαφέρει να γίνει γρήγορα. Εάν ο στόχος μας ήταν και ο σκοπός μας ήταν το ζήτημα της κολυσιεργίας ή το να κερδίσουμε χρόνο για να δημιουργήσουμε προβλήματα, δεν θα κάναμε αυτό το αίτημα. Εμάς μας ενδιαφέρει, το ξαναλέω, πάρα πολύ σύντομα να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Είναι προφανές ότι όταν κανείς ξεκινά ένα δικαστικό αγώνα και ιδιαίτερα σε ένα τόσο σοβαρό ζήτημα, δεν μπορεί κανείς να προδικάσει το αποτέλεσμα. Θα ήθελα να πω ότι αν δεν είχαμε πολύ σημαντικά και πιστικά
νομικά επιχειρήματα, να είστε σίγουροι ότι κανείς μας δεν θα προχωρούσε. Κάτι άλλο που είναι χρήσιμο να ενημερώσουμε τους πολίτες αυτού του τόπου. Η κατάθεση της προσφυγής στο ΣΤΕ δεν δημιουργεί κανένα απολύτως πρόβλημα στο να προχωρήσει η εταιρεία Μαρίνες Ρόδου ΑΕ στην υλοποίηση των επενδυτικών της σχεδίων. Δηλαδή μπορεί ανετότατα, χωρίς κανένα πρόβλημα, να προχωρήσει στην έκδοση της οικοδομικής άδειας. Δεν υπάρχει κάποιο νομικό κείμενο εναντίον αυτής της διαδικασίας. Αν λοιπόν νιώθουν ότι είναι απόλυτο το ΦΕΚ το οποίο έχει βγει, είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί, στέκει από νομική άποψη, δεν έχει κανένα πρόβλημα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορούν να προχωρήσουν στην υλοποίηση του έργου. Το αναφέρω για να μην δημιουργούνται εντυπώσεις. Τώρα, η λειτουργία της Μαρίνας Ρόδου είναι πάρα πολύ σημαντική για τη λειτουργία της πόλης. Είναι από δύο κυρίως απόψεις. Η μία είναι ότι αποτελεί μια σημαντική λιμενική υποδομή που ικανοποιεί την κάλυψη αναγκών σε σχέση με τουριστικά σκάφη, στιοπλοϊκά, έτσι, που προφανώς δεν χωρούν μέσα το Μανδράκι, η χωρητικότητα είναι εξαιρετικά περιορισμένη. Άρα λοιπόν είναι μια κρίσιμη υποδομή για το νησί της πόλης. Και αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει και αυτό το οποίο αναφέρουμε και ένα από τα βασικά αιτήματα είναι να μην μετατραπεί από μαρίνα σε επένδυση real estate. Τώρα, το δεύτερο στοιχείο που έχει σχέση με τη λειτουργία της πόλης είναι ότι βρισκόμαστε σε μια πόλη που δυστυχώς έχουμε ένα τρομακτικό έλλειμμα δημόσιων χώρων. Για σκεφτείτε λίγο πώς είναι οι ελεύθεροι χώροι που μπορεί να πάει κανείς με την οικογένειά του, με τους φίλους του, με την παρέα του και μόνος να περπατήσει, να αθληθεί, να ψυχαγωγηθεί, που να είναι μέσα στην πόλη. Ελάχιστοι. Ελάχιστοι. Άρα λοιπόν η ανάπτυξη της Μαρίνας, που επαναλαμβάνω είναι δημόσιος χώρος ο οποίος έχει παραχωρηθεί με μίσθωση, το τι ανάπτυξη θα γίνει σε αυτό το χώρο έχει άμεση επίπτωση στην ποιότητα ζωής των πολιτών όλης της πόλης. Επίσης, κάτι άλλο σημαντικό. Αυτή τη στιγμή η δόμηση η οποία έχει υλοποιηθεί είναι περίπου 3.700, έτσι, μία τάξη μεγέθους τετραγωνικά μέτρα και έχουμε ένα υπόλοιπο δόμησης, ενώ με την προγενέστερη, πριν της τροποποίησης, με το προγενέστερο νομικό καθεστώς, έχουμε υπόλοιπο δόμησης περίπου 30.000 τετραγωνικά μέτρα. Το αναφέρω αυτό με την έννοια ότι ουδής λέει ότι εμείς θέλουμε να μείνει έτσι. Προφανώς και δεν μας ικανοποιεί αυτή η κατάσταση. Υπάρχουν υπόλοιπο δόμησης, υπάρχουν σημαντικά που πρέπει να αναπτυχθούν και άλλες δραστηριότητες. Τώρα, να διαβάσω πάλι σύμφωνα με το δημοσίευμα, διαβάζω γιατί θέλω να είμαι απόλυτα ακριβής, ένα ζήτημα το οποίο πραγματικά με εξέπληξε. Πώς σχετίζονται οι εκλογές του τεχνικού επιμελητηρίου που έχουμε την Κυριακή 19 Μαΐου, έτσι, δηλαδή σε λίγες μέρες, με την δυσφήμιση που προκαλώ εγώ ως φυσικό πρόσωπο στη λειτουργία της Μαρίνας, έτσι, και με βάση τα όσα καταθέτουν. Διαβάζω απόσπασμα. Επαναλαμβάνω από την εφημερίδα. Διατείνεται η εταιρεία πως ο αντίδικος πολιτικός μηχανικός, πρώην πρόεδρος του Περιφερειακού Τμήματος Δωδεκανήσου του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος και ήδη επικεφαλής της παράταξης Ανεξάρτητη Κίνηση Μηχανικών Δωδεκανήσου και υποψήφιος για την ανάδειξη νέας αντιπροσωπείας στο Περιφερειακό Τμήμα του ΤΕΕ κατά τις εκλογές 19 Μαΐου 2024 πρωτοστατεί αναφέρει, λέει, κάποια πράγματα. Ειλικρινά,
αυτό είναι κάτι το οποίο με ξεπερνά. Είναι δυνατόν να σχετίζεται η συμμετοχή στα κοινά, μια συνδικαλιστική δραστηριότητα που αφορά τον επαγγελματικό μου κλάδο, να σχετίζεται και να συνδέεται με ζήτημα αγωγής? Είναι τυχαίο το γεγονός ότι η αγωγή βγήκε στη δημοσιότητα 3 μέρες πριν τη διενέργεια των εκλογών? Γιατί δεν περίμεναν να περάσουν οι εκλογές και μετά να βγουν να πούν οτιδήποτε ισχυρισμό έχουν? Γιατί κατατέθηκε, γιατί βγήκε στη δημοσιότητα τώρα, 3 μέρες πριν τις εκλογές του Τεχνικού Επιμελητηρίου? Περιμένω απάντηση. Νομίζω είναι εύλογο το ερώτημα. Μάλλον υπάρχει ανησυχία ως προς την έκβαση του αποτελέσματος. Δεν μπορώ να βρω κάποια άλλη λογική εξήγηση. Μάλλον κάποιοι που δηλώνουν σιγουριά ότι θα σαρώσουν και θα θριαβεύσουν, δεν πολύ πείθουν και δημιουργούν ερωτήματα. Και γι' αυτό το λόγο κατατέθηκε η αγωγή και βγήκε στη δημοσιότητα τώρα, προκειμένου να σταματήσω, διότι είναι ένα ζήτημα πολύ σοβαρό και δεν μπορείς να μείνεις άπραγος και να μην ασχοληθείς με αυτό, να σταματήσω οποιαδήποτε εμπλοκή με την προεκλογική δραστηριότητα, όπως αντιλαμβάνεστε, που πρέπει να κάνει οποιοδήποτε υποψήφιος λίγες μέρες πριν τις εκλογές. Τώρα, αναφέρεται επίσης θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα της περιβόητης συνέντευξης που κατατρώμαξε τους επενδυτές και τους δυνητικούς συνεργάτες της Μαρίνας ΑΕ, και το οποίο ήταν δημόσια σε μία συνέντευξη τύπου, μία συνέντευξη έχει δώσει την Κυριακή στη Ροδιακή. Διαβάζω λοιπόν. Το ΤΕΕ Δωδεκανήσου αποτέλεσε τον πρώτο επιστημονικό φορέα που τοποθετήθηκε δημόσια και εξέφρασε τον προβληματισμό του για το σχεδιασμό που περιλαμβάνει τροποποίηση της χωροθέτησης και περιβαλλοντικών όρων για τη Νέα Μαρίνα. Η μετατροπή μιας λιμενικής υποδομής και ενός δημόσιου χώρου σε επένδυση real estate, τα μεγάλα εκτός νησιωτικής κλίμακας ύψης των κτηρίων, η υπέρμετρη αύξηση της δόμης από 37.000 σε 87.000 μέτρα, η έλλειψη ουσιαστικών αντισταθμιστικών μέτρων για τους κατοίκους της περιοχής και την πόλη, η μη εκπόνηση στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων αποτελούν μερικά μόνο από τα σημεία προβληματισμού που αναδείχθηκαν από το ΤΕΕ Δωδεκανήσου σε ευρεία σύσκεψη τοπικών φορέων που έλαβε χώρα στις 25 Δευτέρου 2024 μετά από πρόσκληση του Δημάρχου. Αυτά ήταν τα στοιχεία τα οποία ανέφερα για την επί του θέματος. Και ήταν θέσεις τις οποίες είχαμε πάρει σαν τεχνικό επιμελητήριο, αυτά τα συζητήσαμε μαζί μας και τα μεταφέραμε σε μια δημόσια σύσκεψη. Και αυτά έγραψα και στη συνέντευξη. Θεωρεί πραγματικά κανείς ότι το να εκφράσεις κάποιες θέσεις ως προς ζητήματα ανάπτυξης, ως προς ζητήματα νομιμότητας αποτελούν συκοφαντική δυσφήμιση? Πραγματικά με ξαφνιάζει και με εξοργίζει το γεγονός ότι στη λειτουργία ενός επιστημονικού φορέα, όπως είναι το Τεχνικό Επιμελητήριο, θα πρέπει το επόμενο χρονικό διάστημα, όταν συζητάμε διάφορα θέματα αναπτυξιακά και τα οποία εμπεριέχουν σημαντικά οικονομικά συμφέροντα, οποιασδήποτε μορφής, θα πρέπει τελικά να μπούμε σε μία λογική να σκεφτόμαστε μην τυχόν ότι κινδυνεύουμε. Μην τυχόν πούμε κάτι που δεν αρέσει σε κάποιους που σχεδιάζουν να υλοποιήσουν επενδύσεις και κινδυνεύουμε να εκφράσουμε την άποψή μας. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή έχει κατατεθεί μια αγωγή εναντίον μου 700.000 ευρώ. Αυτό το οποίο επιχειρείται αυτή τη στιγμή είναι η ηθική και η οικονομική εξόντωσή μου. Για τη Μαρίνα έχουν εκφράσει δημόσια πολλοί συμπολίτες μας άποψη, εκφράζοντας προβληματισμό, αντιρρήσεις σε σχέση με το σχεδιασμό που υπάρχει. Επιλέχθηκε
η αγωγή να στραφεί μόνο σε μένα. Είναι ατομική η αγωγή. Και αυτό το οποίο επιχειρείται είναι η εξόντωση, η δική μου, η ατομική, και να περάσει ένα μήνυμα ότι όποιος στο μέλλον τολμήσει να αντιδράσει και να εκφέρει τεκμηριωμένο λόγο, τεκμηριωμένη άποψη, να αντιδράσει νομικά, θα κινδυνεύσει να έχει την ίδια τύχη με μένα. Έτσι, είναι φήμωση φωνής, επιστημονικού και τεκμηριωμένου λόγου, είναι φήμωση της ίδιας της δημοκρατίας. Αν είναι δυνατόν, για θέματα που αφορούν τον τόπο μας, να φοβόμαστε να μιλήσουμε. Και ξέρετε, η επιπτώση μιας τέτοιας κίνησης, της αγωγής αναφέρομαι, είναι πολύ σημαντική. Εγώ θα σας πω ένα μικρό παράδειγμα. Ήρθε χθες πώς αλλάζει η καθημερινότητα του ατόμου. Ήρθε χθες από το σχολείο ο μικρός μου γιος που είναι 15 χρονών. Μου λέει, ρε μπαμπά, τι έμαθα. Ήδη στο σχολείο είχε ενημερωθεί. Άντε να εξηγήσεις ένα παιδί, μην ανησυχείς, θα πάνε όλα καλά. Λοιπόν, για να κλείσουμε. Εγώ δηλώνω δημόσια, δεν φοβάμαι. Δεν φοβάμαι και θα συνεχίσω. Αν νομίζουν λοιπόν ότι θα με πτωίσουν με αυτές τις πρακτικές και θα σταματήσω να εκφέρω την άποψή μου, γελούνται, απατώνται ικτρά. Οι συμβουλάτορες που προέτρεψαν να κάνουν τέτοια πράξη θα διαπιστώσουν στο μέλλον το πόσο μεγάλο σφάλμα έκαναν. Εδώ είστε και θα το δείτε. Δεν φοβάμαι. Ήδη έχω προετοιμάσει τη νομική ομάδα που θα με υποστηρίξει σε όλα τα θέματα που έχω αντιμετωπίσει και προφανώς δεν πρόκειται να μείνω άπραγος. Είναι ζήτημα προσωπικής αξιοπρέπειας πρώτα απ' όλα. Δεν δέχομαι σε καμία περίπτωση να μου επιβάλλει κάποιος με τέτοιο τρόπο να αλλάξω άποψη ή να σταματήσω να μιλάω. Θα συνεχίσω να μιλάω, έχω κάθε δικαίωμα. Θα συνεχίσω να διεκδικώ για την πόλη με κεφαλαία, αυτά τα οποία πιστεύω. Δεν ήταν η Μαρίνα η πρώτη φορά που ασχολήθηκα με θέματα δημόσιου χώρου. Τα ζητήματα των παραλίων πέρσι και πολλά άλλα στο παρελθόν είναι θέματα που σαν ενεργό πολίτη με αφορούν, με ενδιαφέρουν, με αγγίζουν και έχω κάθε δικαίωμα να έχω άποψη. Δεν ξαφνικά ενεργοποιήθηκα με το ζήτημα της Μαρίνας. Οι παρεμβάσεις μου, οι δημόσιες παρεμβάσεις που πολύ συχνά ενοχλούν διότι θίγουν οικονομικά συμφέροντα, δεν ξεκίνησαν τώρα. Υπάρχει παρελθόν πάνω σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, κλείνω λέγοντας, θα συνεχίσω απτόητος να διεκδικώ τα θέματα της ατομικής μου αξιοπρέπειας, τα θέματα τα οποία αφορούν την πόλη, τα θέματα που αφορούν το μέλλον μας, τα θέματα που αφορούν τα παιδιά μας. Εγώ θα είμαι εδώ και θα συνεχίσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.